Και οι λαϊκοί που μένουν εδώ στο Άγιον Όρος παίρνουν μία χάρη, παρότι πολλές φορές βλέπουμε ότι δεν έχουν και βίο σωστό. Και πολλές φορές ίσως μας σκανδαλίζουν. Μερικοί λένε τι τους θέλουμε αυτούς τους κοσμικούς εδώ πέρα, και δεν τους βγάζει έξω η Ιερά Κοινότης. Σε παλαιότερη εποχή, από ό,τι μας λέει ο Παπά Ακάκιος των Παχωμαίων, που είναι μεγαλύτερος, αποφάσισε η Ιερά Κοινότης να τους μαζέψει όλους αυτούς. Εμείς τους λέγαμε ζεύγαλους ή καβιώτες, και να τους βγάλει έξω, να τους κάνει εξορία από το Άγιον Όρος. Διότι οι περισσότεροι από αυτούς μεθούσανε, πέφτανε στους δρόμους, ζούσαν άσωτη ζωή. Τότε υπήρχαν τα καράβια τα μεγάλα, όπως το Γεώργιο Σφή, που ερχόταν από Θεσσαλονίκη και πήγαινε Καβάλα, και κάθε 15 περνούσε από τη Δάφνη. Αυτή ήταν η συγκοινωνία του Αγίου Όρους. Όταν τους μαζέψανε εκεί στη Δάφνη, είπαν: μια που είναι τώρα μαζεμένοι όλοι, ίσως να ήταν καμιά 50 άτομα, να τους βγάλουμε μια φωτογραφία, έτσι για ανάμνηση, για την ιστορία, να τους έχουμε. Όταν βγάλαν τη φωτογραφία και εμφανίσανε την πλάκα, είδανε επάνω από όλους αυτούς τους ζεύγαλους την Παναγία μας να τους σκεπάζει. Παρουσιάστηκε η Παναγία στην πλάκα. Οπότε αποφάσισαν οι πατέρες να μην τους διώξουν, αφού η Παναγία μας τους σκεπάζει. Ποιοι είμαστε εμείς που θα τους διώξουμε? Ο Γεροκώστας. Γνωρίσαμε έναν από αυτούς που τον λέγανε Γεροκώστα, ο οποίος έμεινε στο Μπουραζέρι πριν να πάνε ακόμα εκεί οι πατέρες. Όταν ήταν λίγοι Ρώσοι, είχαν εξώσπιτα απ' έξω και ζούσανε. Κάποιοι από αυτούς τους ζεύγαλους. Σε ένα καλυβάκι εκεί ζούσε και ο Γεροκώστας. Ένα βαρύ χειμώνα είχε πέσει πολύ χιόνι και ο Γεροκώστας αρρώστησε από γρίπη. Είχε πέσει 60-70 πόντους χιόνι και δεν μπορούσε κανείς να πάει να το δει. Όταν έλειωσε το χιόνι, πήγαν οι άλλοι λαϊκοί, οι ζεύγαλοι εκεί, να τον δούνε και του λένε: Γεροκώστα, πώς τα πέρασες με το χιόνι? Ποιος σου έφερνε ψωμί εδώ πέρα? Είχες τρόφιμα να περάσεις? Είχα αρρωστήσει, παιδιά, πολύ άσχημα και θα πέθαινα από γρίπη. Αλλά μία μαυροφόρα κυρία ερχότανε, άναβε τη σόμπα μου και με έκανε και τσάι. Μου δίνε και παξιμάδι και έτσι πέρασα αυτή την κρίση. Αλλιώς θα πέθαινα, θα ήμουν πεθαμένος. Τον υπηρετούσε η Παναγία και αυτός το θεωρούσε τόσο φυσιολογικό. Ο Γεροαντώνης Τσούκας. Επίσης ένας άλλος, ο Γεροαντώνης που ήταν στις ημέρες μας, Τσούκας λεγόταν το επώνυμό του. Ζούσε τα τελευταία χρόνια της ζωής του μεταξύ Ξηροποτάμου και Ρωσικού. Ήταν πολύ απλός. Από 4 χρονών τον είχε φέρει ο πατέρας του εδώ και δούλευε μαζί του στα δάση. Κόβανε ξύλα. Όποτε ερχόταν εδώ σε διάφορα πανηγύρια, τον θαύμαζαν. Φορούσε κάτι ρούχα που δεν γνώριζες από ποιο ύφασμα ήταν το ρούχο από τα μπαλώματα. Μπάλωμα πάνω στο μπάλωμα και δεν τον πείραζε. Ήταν τόσο απλός, απέριτος. Ζούσε πολύ ασκητικά, από ό,τι μας έλεγαν και οι πατέρες της Ξηροποτάμου. Μια μέρα ανεβαίνει εδώ στις Καριές να μάθει πότε είναι η Πασχαλιά για να κοινωνήσει, γιατί νύστευε πολύ καιρό. Βρίσκει τον Παπαδημήτρη τον Τριγωνά. Μιλούσε έτσι χοντρά και τον ρωτά: Βρε παπά, δεν μου λες πότε είναι φέτο η Πασχαλιά? Του λέει: Γεροαντώνη, τώρα η Πασχαλιά. Η Πασχαλιά πέρασε. Έχει 3 μήνες τώρα. Μεθαύριο έχουμε 15 Αύγουστο. Α, καλά, δεν ξέρεις εσύ από αυτά. Θα ρωτήσω κανέναν άλλο, πάτερ. Βρίσκει παρακάτω έναν άλλον. Δεν μου λες, πάτερ, πότε είναι φέτο η Πασχαλιά? Γεροαντώνη, τώρα η Πασχαλιά. Η Πασχαλιά πέρασε. Τώρα κοντεύει 15 Αύγουστος. Σοβαρά? Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Βλέπεις, τα χαρτιά τα έχουν τα μοναστήρια και αυτοί ξέρουν πότε είναι Πασχαλιά. Δεν έχω τα χαρτιά. Εγώ ακόμα δεν αρτήθηκα. Εγώ νηστεύω. Θέλω να πάρω τη μεταλαβιά. Γι' αυτό κατέβηκα, να μάθω πότε είναι η Πασχαλιά. Λοιπόν, νήστευε τόσους μήνες για να φτάσει στο Πάσχα. Δεν είχε πάρει χαμπάρι ότι πέρασε το Πάσχα. Είχε χάσει την αίσθηση του χρόνου. Όταν κοιμήθηκε, τον βρήκαν κάποιοι προσκυνητές πεθαμένο μέσα στο κελί του. Φωνάξαμε τον κ. Παναγιώτη το γιατρό από εδώ πέρα. Μας έλεγε ο κ. Παναγιώτης που ήταν σοβαρός άνθρωπος. Πήγα, διαπίστωσα ότι είχε κοιμηθεί πριν 20-30 ημέρες, 1 μήνα περίπου, και ότι δεν είχε καμία δυσοσμία, καμία αλλίωση το σώμα του. Απέναντίας ευωδίαζε όλος ο χώρος. Αυτό μου έκανε φοβερή εντύπωση. Αυτά έλεγε ο κ. Παναγιώτης, ο Χατζή Εμμανουήλ από τη Μυτιλήνη. Πρέπει να ζει ακόμη, στη Θεσσαλονίκη πρέπει να είναι. Εδώ τον είχαμε δίπλα, μας το έλεγε και μας συγκλώνησε αυτό το πράγμα. Αυτοί ήταν Άγιοι, παρότι ήταν λαϊκοί. Διηγεί το πατήρ Βασίλειος των Ιωασαφαίων.